Φίλοι μου, καλώς ορίσατε στο Greek Music 365 και μετά τη μεγάλη επιτυχία της σειράς Καλησπέρα και καλή βραδιά από τον Βασίλη Καρά που κάναμε τη βιογραφία του, πάμε σήμερα να ξεκινήσουμε μαζί ένα μεγάλο αποκλειστικό ταξίδι στην πολυτάραχη ζωή του ανθρώπου που σφράγισε όσο λίγη το ελληνικό τραγούδι, του ανεπανάληπτου πρίγκιπα, του άρχοντα του Τόλι Βοσκόπουλου. Μέσα από αυτή τη νέα σειρά βίντεο θα φωτίσουμε βήμα-βήμα ολόκληρη την πορεία του, φέρνοντας στο φως άγνωστα περιστατικά, παρασκήνια και αλήθειες που δεν έχουν υποθεί ποτέ ξανά. Θα δούμε έναν άνθρωπο πίσω από τα λαμπερά φώτα της πίστας, τις μεγάλες του αγάπες, τις δύσκολες στιγμές και τα μυστικά μιας ζωής που έμοιαζε με κινηματογραφική ταινία. Μια βαθιά λεπτομερής έρευνα που ξεκινάει από σήμερα. Πάμε να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Για να καταλάβουμε την πολυσύνθετη προσωπικότητα του Τόλι Βοσκόπουλου πρέπει να επιστρέψουμε εκεί που ξεκίνησαν όλα. Στο σπίτι του, στην οικογένειά του, όπως αποκαλύπτουν άνθρωποι από το στενό συγγενικό του περιβάλλον και συγκεκριμένα οι αδελφές του που τον έζησαν από την πρώτη του ανάσα. Η σχέση τους ήταν γεμάτη βαθιά αγάπη, η οποία όμως στην πορεία μετατράπηκε σε ένα μεγάλο πικρό παράπονο. Ο μικρός Τόλιος, όπως τον φόραζε χαϊδευτικά, γεννήθηκε σε ένα σπίτι όπου οι μεγαλύτερες αδερφές του ανέλαβαν σχεδόν το ρόλο της μάνας. Όταν ήρθε στον κόσμο, η μία του αδελφή ήταν ήδη 17 ετών και η Λίνα, η άλλη του αδελφή, ήταν 3 χρόνια μικρότερη, δηλαδή 14. Υπήρχαν ακόμα 2 κορίτσια στην οικογένεια που τότε όμως ήταν σε πολύ μικρή ηλικία. Εκείνα τα χρόνια, τη δεκαετία του 40, τα πράγματα ήταν πολύ διαφορετικά. Τα βρεφικά ρούχα δεν τα αγόραζαν έτοιμα. Τα έφτιαχναν όλα στο χέρι, τα αέραβαν και τα κεντούσαν μέσα στο σπίτι. Η μητέρα του Βοσκόπουλου ήταν μια πραγματική καλλιτέχνηδα στο κέντημα. Πάνω στο ατζάλι δημιουργούσε αληθινά αριστουργήματα. Εκείνη λοιπόν έμαθε την τέχνη και στη μεγάλη της κόρη και έτσι όλα τα μορουβιακά ρουχαλάκια με τα οποία μεγάλωσε ο μετέπειτα μεγάλο στάρ ήταν εξ ολοκλήρου και εγγυμμένα με φροντίδα από τα χέρια της ίδιας σου της αδερφής, με τη μάνα τους να καμαρώνει για το αποτέλεσμα. Μεγάλωσε μέσα σε μια απόλυτη στοργή με νανουρίσματα και ατελείωτα καρνάκια από τις αδερφές του, κι όμως αυτή η στενή σχέση φαίνεται πως κλονίστηκε ανεπανόρθωτα όταν ήρθε η τεράστια δόξα. Άνθρωποι από το περιβάλλον του περιγράφουν με λύπη πως όταν ο Τόλης έγινε απόλυτο στάρ, αποξενώθηκε, έγινε μακρινός, σχεδόν ξένος, απαρνούμενος κατά κάποιον τρόπο τις ίδιες του τις ρίζες και τους ανθρώπους που τον μεγάλωσαν. Μια εξέλιξη που έκανε πολλούς να θυμηθούν τα προφητικά λόγια του πατέρα του, ο οποίος συνήθιζε να λέει μια κουβέντα που έμελε να βγει αληθινή. Δεν πρέπει λοιπόν να εύχεσαι το παιδί σου να γίνει μεγάλο και τρανό, γιατί τότε αρχίζει ένας στα μεγαλοπιάνεται και καταλήγει να γίνεται ένας ξένος. Σταματάει να μας αναγνωρίζει, μας αποφεύγει συστηματικά και δεν καναδέχεται ούτε καν να μας μιλήσει. Αυτή η αποξένωση όμως δεν έμεινε μόνο στα λόγια, αλλά μετατράπηκε σε πράξεις που πλήγωσαν βαθιά την οικογένεια. Χαρακτηριστικό είναι ένα άγνωστο περιστατικό με τον ανεψιό Αποστόλη. Ο Αποστόλης δεν ήταν ένας τυχαίος συγγενής. Για 17 ολόκληρα χρόνια βρισκόταν συνεχώς στο πλευρό του Βοσκόπουλου, προσφέροντας τις υπηρεσίες του μέρα νύχτα. Σαν ένας πιστός ακόλουθος που εκτελούσε κάθε επιθυμία του θείου του, τον είχε κυριολεκτικά σαν Θεό του και στεκόταν μπροστά του πάντα με απόλυτο σεβασμό, σαν στρατιώτης. Κι όμως όταν μια μέρα ο Αποστόλης τον πήρε τηλέφωνο απλώς για να του πει ένα ανθρώπινο «Γεια σου θεία, τι κάνεις, πώς πάει η υγεία σου», η αντίδραση του τώρα ήταν σοκαριστική. Αντί για απάντηση άρχισε να το βρίζει με το χειρότερο τρόπο. Όσοι τον έζησαν από κοντά ήξεραν καλά ότι όταν ο Τόλης ξέσπαγε και έβριζε, το έκανε με απίστευτη ένταση, βγάζοντας για άλλη πλευρά του εαυτού του. Αυτή η συμπεριφορά ράγισε οριστικά τις καρδιές των δικών του ανθρώπων. Η αδερφή του, η Παναγιώτα, έφτασε σε σημείο να μην θέλει ούτε να ακούσει τη φωνή του. Ακόμα και όταν οι γειτόνισσες τη φόραζαν με ενθουσιασμό, «Κυρία Παναγιώτα, άνοιξε γρήγορα το ραδιόφωνο, τραγουδάει ο αδερφός σου».
Εκείνη αρνιόταν πεισματικά και αν τύχαινε να τον ακούσει κάπου τυχαία, έκλεινε αμέσως τη συσκευή ή κάλυπτε τα αυτιά της με τα χέρια της. «Φίλοι μου, τι ακούμε, τι αποκαλύψεις είναι αυτές?» Απομονωνόταν σε μία γωνιά του σπιτιού και έκλαιγε με μαύρο δάκρυ. Για εκείνη αυτή η άλλοτε αγαπημένη φωνή είχε μετατραπεί σε μία μαχαιριά στην καρδιά. Πολλοί λένε τη γνωστή παροιμία ότι το αίμα νερό δεν γίνεται, όμως η ίδια η πραγματικότητα την έκανε να απαντάει με πίκρα. Κι αν γίνεται δεν πίνεται. Για την οικογένειά του το αίμα αυτό είχε γίνει ξύδι και χολή. Ένα φαρμάκι που την πότισε τόσο πολύ που την ανάγκασε για να αντέξει να προσπαθήσει να το ξεβράψει από τη ζωή της. Και κάπου εδώ έρχεται ένα τεράστιο ερώτημα. Αν ζούσε σήμερα ο πατέρας του, ο Χαράλαμπος Βοσκόπουλος, και έβλεπε όλα όσα έρχονται στο φως για την τροπή που πήραν οι σχέσεις των παιδιών του, ποια θα ήταν η αντίδρασή του? Θα θύμωνε, θα ένιωθε στενάχωρια ή αγανάκτηση? Η απάντηση για όσους ξέρουν τα πράγματα εκ των έσω είναι ξεκάθαρη. Όχι. Αν ο πατέρας του έβλεπε σήμερα τις κατεστραμμένες ζωές των υπόλοιπων μελών της οικογένειας και εκείνος των ανιψιών του Τόλι σε σύγκριση με τη χλειδί και την πορεία του μεγάλου στάρ, το σίγουρο είναι ότι θα έδινε το πράσινο φως για να υποθεί αλήθεια. Θα έλεγε «Έχετε δίκαιο, καλά κάνετε και προχωράτε». Φίλοι μου, αυτά τα λόγια ακούμε από την αδερφή του Τόλιου. Τώρα εμείς κάνουμε μία αφήγηση. Τι έχει γίνει στην πραγματικότητα δεν μπορούμε να γνωρίζουμε. Η συνέχεια είναι συγκλονιστική, φίλοι μου, και θα ολοκληρώσουμε όλη αυτή τη σειρά με μεγάλη αγωνία. Και πάμε να συνεχίσουμε, και αυτό γιατί ο ίδιος ο πατέρας του είχε βιώσει τη δική του προσωπική απαξίωση από το γιο του σε στιγμές που λυγίζονται τον πιο σκληρό άνθρωπο. Υπάρχει μια συγκλονιστική μαρτυρία για τις μέρες που ο ηλικιωμένος Χαράλαμπος Βοσκόπουλος ήταν καθυλωμένος. Ο καημένος ο πατέρας, αντιμετωπίζοντας σοβαρά προβλήματα υγείας, παρακαλούσε τους δικούς του ανθρώπους να τον βάλουν στο αναπηρικό του καρότσι και να το μεταφέρουν έξω από το νυχτερινό κέντρο, όπου εμφανιζόταν και μεσουρανούσε ο γιος του. Ήθελε απλώς να βρίσκεται εκεί κοντά, έξω από τον χώρο που τραγουδούσε το ίδιο το παιδί, να από τον μεγάλο καημό που είχε μέσα του, καθώς είχε να τον δει τόσους πολλούς μήνες. Αν ζούσε λοιπόν ο πατέρας του, θα ένιωθε την ίδια ακριβώς πικρία και την ίδια αγανάκτηση που βιώνουν οι δικοί του άνθρωποι σήμερα. Γι' αυτό και είναι βέβαιο πως δεν θα είχε αντίρρηση να υποθούν αυτές οι αλήθειες. Αντίθετα, ίσως να έλεγε ότι είχε έρθει πια η ώρα, ο καιρός, να τον ταρακουνήσει κάποιος, να τον κάνει να συνειδητοποιήσει ότι ο δρόμος που επέλεξε να βαδίσει τη ζωή του δεν ήταν ο σωστός, δεν ήταν αυτός που έπρεπε. Το αν θα αλλάξει κάτι βέβαια παραμένει ένα μεγάλο ερωτηματικό, και αυτό γιατί η έπαρση και η αλαζονία που απέκτησε ο μεγάλος ερμηνευτής τον έκαναν να βλέπει τους ανθρώπους που τον μεγάλωσαν σαν ασήμαντα ανθρωπάκια, γράφοντας τα λόγια και τις συμβουλές τους στα παλιά του τα παπούτσια. Τι ακούμε, φίλοι μου? Είναι κάποια πράγματα, φίλοι μου, που δεν μπορώ να τα υιοθετήσω, δεν μπορώ να τα πιστέψω. Και συνεχίζουμε. Αν όμως δεν καταφέρει να αντιληφθεί αυτό το ξεκάθαρο μήνυμα που του στέλνει η ίδια του την οικογένεια, τότε αυτό θα είναι μια πραγματική δυστυχία για τον ίδιο. Η μόνη του σωτηρία θα είναι να ξυπνήσει, να συνέλθει και να καταλάβει το λάθος του πριν είναι αργά. Στο κάτω-κάτω της γραφής όμως δεν πειράζει. Η ζωή κάνει τον κύκλο της για όλους μας. Όλοι θα ζήσουμε και όλοι κάποια στιγμή θα φύγουμε από αυτόν τον κόσμο. Ο θάνατος άλλωστε δεν κάνει ποτέ διακρίσεις ανάμεσα σε πλούσιους και φτωχούς. Μας παίρνει όλους το ίδιο. Η διαφορά είναι στο τι κουβαλάει ο καθένας μέσα στην ψυχή του στην πορεία αυτή. Άλλοι περπατούν το δρόμο της ζωής δύσκολα, αγκομαχώντας κάτω από το βάρος των επιλογών τους, και άλλοι προχωρούν εύκολα, ανέμελα με τραγούδια και γλέντια. Δεν πειράζει λοιπόν, αυτή είναι η μοίρα των ανθρώπων, ή μάλλον έτσι επιλέγουμε εμείς οι ίδιοι να την καταντήσουμε. Και κάπως έτσι, φίλοι μου, κλείνει ο πρόλογος μιας ιστορίας που ξεκίνησε με αγάπη, αλλά σημαδεύτηκε από την απόσταση. Περάσαμε την πόρτα των πρώτων μεγάλων αποκαλύψεων, τώρα όμως ήρθε η ώρα να μπούμε στο πρώτο μεγάλο μέρος της έρευνάς μας, να πάμε πίσω στο χρόνο, στα πρώτα του βήματα.
εκεί που άρχισε να χτίζεται ο μύθος, αλλά και τα πρώτα μεγάλα μυστικά. Μπαίνοντας, φίλοι μου, στο πρώτο μέρος της έρευνάς μας, είναι απαραίτητο να γνωρίσουμε τους ανθρώπους που βρέθηκαν δίπλα τους τα χρόνια της μεγάλης του ανόδου. Άνθρωποι που έζησαν την καθημερινότητά του πριν και μετά τα φώτα της δημοσιότητας. Κοιτάζοντας πίσω στο 1969, μια σπάνια οικογενειακή φωτογραφία μας δείχνει τη μητέρα του Τόλι, την Κατερίνα Βοσκοπούλου, έχοντας στο πλευρό της την κόρη της, Παναγιώτα Παστού, και το σύζυγό της, Παναγιώτη Παστό. Είναι η εποχή όπου ο Βοσκόπουλος έχει ήδη αρχίσει να γίνεται πρώτο όνομα, όμως η οικογένειά του παραμένει ενωμένη και στηρίζει κάθε του βήμα. Λίγα χρόνια αργότερα, το 1972, ο Τόλης Βοσκόπουλος βρίσκεται πλέον στην απόλυτη κορυφή. Μεσουρανή, σε μια σπάνια έξω στο κοσμικό κέντρο καλοκαιρινή φαντασία, ο φωτογραφικός φακός το συλλαμβάνει σε ένα οικογενειακό τραπέζι. Δίπλα του κάθονται οι δύο γονείς του, ο Χαράλαμπος και η Κατερίνα, αλλά και η αδερφή του η Παναγιώτα. Είναι οι στιγμές που τίποτα ακόμα δεν προμηνύει τη μετέπειτα ψυχρότητα και την οριστική ρήξη που θα ερχόταν ανάμεσα στον πρίγκιπα και τους δικούς του ανθρώπους. Τότε όλα έμοιαζαν ιδανικά. Κατά καιρούς έχουν γραφτεί και έχουν ακουστεί πάρα πολλά για τα παιδικά χρόνια του Τόλη Βοσκόπουλου. Πολλά δημοσιεύματα, αλλά ακόμα και ο ίδιος ο μεγάλος ερμηνευτής, σε διάφορες συνεντεύξεις του, παρουσίαζαν μία εικόνα ακραίας φτώχειας, σχεδόν κακομοιριάς και μιζέριας για την οικογένεια μέσα στην οποία μεγάλωσε. Είναι όμως αυτή η πραγματικότητα, η αλήθεια όπως προκύπτει από τους ανθρώπους που έζησαν μέσα σε εκείνο το σπίτι, είναι τελείως διαφορετική και έρχεται να ανατρέψει όσα ξέραμε μέχρι σήμερα. Όπως αποκαλύπτουν μέλη της οικογένειάς του, τα χρόνια εκείνα δεν υπήρξαν ούτε μίζερα ούτε δυστυχισμένα. Ο πατέρας του Τόλη, ο Χαράλαμπος Βοσκόπουλος, ήταν ένας άνθρωπος εξαιρετικά προκομμένος, δουλευταράς και δημιουργικός. Ήταν ένας άντρας που δεν θα επέτρεπε ποτέ και σε καμία περίπτωση να πεινάσει η οικογένειά του ή να στερηθούν τα παιδιά του τα βασικά. Η εικόνα λοιπόν της απόλυτης ανέχειας που καλλιεργήθηκε στα μέσα ενημέρωσης φαίνεται πως ήταν περισσότερο ένα κατασκευασμένο αφήγημα παρά η αλήθεια. Σήμερα, χρόνια μετά, οι άνθρωποι της σκιάς, εκείνοι που μοιράστηκαν μαζί του τα ίδια παιδικά παιχνίδια και τις ίδιες αναμνήσεις, αποφασίζουν να μιλήσουν. Χωρίς εγωισμούς, χωρίς ωρεοποιήσεις και φθηνά στολίδια, με μοναδικό όπρο την υπομονή και τις ζωντανές τους μνήμες, φέρνουν στο φως την ιστορία της φαμίλιας τους ακριβώς όπως την βίωσαν. Μια ιστορία που δεν υπόθηκε και δεν γράφτηκε ποτέ σε κανένα περιοδικό της εποχής. Στη γειτονιά τους όλοι τους φώναζαν με ένα κοινό όνομα, τα Βοσκοπουλάκια. Τα παιδιά του Χαράλαμπου και της Κατίνας Βοσκοπούλου ήταν συνολικά 5. Η Παναγιώτα ήταν η μεγαλύτερη, με τη Λίνα να ακολουθεί ως η δεύτερη κόρη της οικογένειας. Μετά ήταν η Φιφή, η οποία παντρεύτηκε το Θοδωρή Καραμπίνη, μια οικογένεια με μεγάλη οικονομική επιφάνεια, καθώς είχαν στην κατοχή τους 2 λατομεία και θεωρούνταν οι πλούσιοι του Σογιού. Η τέταρτη ήταν η Αρυφαλιά, η οποία δοκίμασε την τύχη της στο θέατρο χωρίς όμως επιτυχία, και τελευταίος ο μικρότερος, ο Τόλιος, ο οποίος εξελίχθηκε στον απόλυτο στάρ της υποκριτικής και του τραγουδιού. Και ενώ στα παιδικά τους χρόνια ήταν όλα αγαπημένα αδέρφια, η συνέχεια ήταν εντελώς διαφορετική. Σήμερα οι δικοί του άνθρωποι αναρωτιούνται με πικρία τι ήταν αυτό που έγινε στην πορεία και έσπασε τόσο βία ο δεσμός της οικογένειας. Η πρώτη μεγάλη ρογμή ωστόσο φαίνεται πως ξεκίνησε από την πλευρά της Γαριφαλιάς. Η Γαριφαλιά μετά από 2 αποτυχημένους γάμους έφερε στον κόσμο 2 κορίτσια. Όμως από την πρώτη κιόλας μέρα της γέννησής τους, την ανατροφή των παιδιών ανέλαβαν εξ ολοκλήρου οι παππούδες, δηλαδή ο Χαράλαμπος και η Κατίνα. Η μητέρα τους δεν έδειχνε καμία απολύτως έρνοια για εκείνα. Όλη τη φροντίδα, το μεγάλωμα, τα κλάματα, την κρίνια, το φαγητό και τις αρρώστιες των 2 κοριτσιών τα επομίστηκαν οι γονείς του Τόλη. Η Γαριφαλιά ήταν ολοκληρωτικά απροφημένη από το πάθος της για το θέατρο. Τι ακριβώς έκανε εκεί, κανείς δεν έμαθε ποτέ, αφού το όνομά της δεν ακούστηκε πουθενά.
μέχρι που μια μέρα, άγνωστο για ποιον ακριβώς λόγο, η Γαριφαλιά μάλωσε άγρια με τη μητέρα της και αποφάσισε να πάρει τα κορίτσια και να φύγει. Η μάνα του λοιπόν αρνήθηκε να τα δώσει οικειοθελώς, με αποτέλεσμα η Γαριφαλιά να κινηθεί νομικά και να πάρει τα παιδιά της πίσω μέσω των δικαστηρίων. Αυτό ήταν και το τελειωτικό χτύπημα για τους γονείς. Το πήραν πάρα πολύ βαριά, πικράθηκαν και πληγώθηκαν σε τέτοιο βαθμό που πήραν μια δραστική απόφαση. Την έβγαλαν εντελώς από την περιουσία τους, αποκλείοντάς την από την κληρονομιά. Αντίθετα στα υπόλοιπα 3 κορίτσια, την Παναγιώτα, τη Φίφη και τη Λίνα, άφησαν από ένα οικόπεδο όπου και έχτισαν τα σπίτια τους. Για τη Γαριφαλιά όμως δεν άφησαν απολύτως τίποτα, έσβησαν ακόμα και το όνομά της. Ήταν μια τεράστια βλακεία εκ μέρους της να πάρει έτσι τα παιδιά, αφού η ίδια δεν είχε ούτε δουλειά ούτε δικό της σπίτι και κατέληξε να φιλοξενείται πότε στη μία φίλη και πότε στην άλλη. Τι ακούμε φίλοι μου? Βλέποντας αυτή την κατάσταση, η μεγάλη αδελφή λυπήθηκε τα κορίτσια, τα πήρε κοντά της για ένα χρόνο και από ολόκληρο το σόι ήταν η μόνη που νοιάζονταν πραγματικά. Πήγαινε, την έβλεπε και ξόδευε για εκείνη ακόμα και το εστέρημά της. Η Γαριφαλιά όμως αποδέχθηκε τελείως αχάριστη, καθώς σήμερα βγαίνει και λέει αποδεδειγμένα ψέματα για τους ανθρώπους που τη στήριξαν. Ας αφήσουμε όμως πίσω τη Γαριφαλιά, γιατί και μόνο που έρχεται στη μνήμη αυτή η αχαριστία προκαλεί κακό. Πάμε να δούμε ένα άλλο συντρονιστικό κεφάλαιο της οικογένειας που αφορά τη μητέρα του Τόλι Βοσκόπουλου. Η μάνα τους, Θεός χωρέστην, έκανε πάρα πολλά παιδιά, σε σημείο που οι δικοί της άνθρωποι έλεγαν χαρακτηριστικά πως έκανε παιδιά σαν κουνέλα. Η μεγαλύτερη κόρη της οικογένειας, από τότε που θυμάται τον εαυτό της ως μικρό παιδί, έχει μια πολύ έντονη εικόνα χαραγμένη στο μυαλό της. Τη μητέρα της λέει είναι μόνιμα και πάντα έγκυος. Μιλάμε για μια ατελείωτη σειρά από γένες, με τη μάνα να μένει έγκυος τη μία φορά πίσω από την άλλη. Τις περισσότερες φορές μάλιστα 2 φορές μέσα στον ίδιο χρόνο. Πριν καν σαραντήσει, δηλαδή πριν συμπληρώσει 40 μέρες από την προηγούμενη γέννα, ήταν ήδη ξανά έγκυος. Όλα αυτά ξεκίνησαν πίσω στο 1923, τη χρονιά που γεννήθηκε η μεγαλύτερη κόρη της οικογένειας, και συνεχίστηκαν ασταμάτητα μέχρι και το 1940, τη χρονιά που ήρθε τελικά στον κόσμο ο Τόλιος. Για 17 ολόκληρα χρόνια αυτή η γυναίκα βρισκόταν σε μια διαρκή κατάσταση εγκυμοσύνης. Το πιο εντυπωσιακό, δεν παραπονέθηκε ποτέ, δεν έδειξε ποτέ να βαριέται, να στεναχωριέται ή να αγανακτεί. Δεν είπε ποτέ τη φράση «κουράστηκα, πάλι έγκυος, πάλι κι άλλο παιδί». Δεν ακούστηκαν ποτέ αυτά τα λόγια από το στόμα της. Πίσω όμως από αυτή την ασταμάτητη επιμονή κρυβόταν ένας πολύ συγκεκριμένος και βαθύς σκοπός, αλλά και μια ανίποτη οικογενειακή τραγωδία. Ο λόγος που η μητέρα του γεννούσε συνέχεια ήταν επειδή όλα τα παιδιά που έφερε στον κόσμο, το ένα μετά το άλλο, ήταν κορίτσια, και εκείνοι μαζί με τον πατέρα έκαναν τη μία προσπάθεια μετά την άλλη, με την ελπίδα ότι αυτή τη φορά η τύχη θα τους χαμογελούσε και θα αποκτούσαν το πολυπόθητο αγόρι. Και εδώ έρχεται η αποκάλυψη που σοκάρει. Αν αναρωτηθεί κανείς γιατί τελικά στην οικογένεια έμειναν μόνο 4 κορίτσια και ο Τόλης, η απάντηση δεν είναι απλώς σκληρή, είναι πραγματικά τραγική. Τα υπόλοιπα παιδιά πέθαναν. Η μητέρα του Βοσκόπουλου έχασε πάρα πολλά μωρά. Άλλα πέθαναν σε ηλικία 10 μηνών, άλλα στους 6 μήνες, άλλα στους 3 ή στους 2 μήνες. Υπήρξαν παιδιά που έφυγαν από τη ζωή μόλις γεννήθηκαν, μωρά που γεννήθηκαν ήδη νεκρά, ενώ η ίδια είχε υποστεί και πολλές αποβολές. Μάλιστα 2 ή 3 φορές η κατάσταση ήταν τόσο ωριακή που κινδύνευσε σοβαρά η ίδια της η ζωή πάνω στη γέννα. Σαν να μην έφταναν όλα αυτά τα χτυπήματα και οι συνεχόμενες εγκυμοσύνες, η γυναίκα αυτή υπέφερε όλα εκείνα τα χρόνια από βαρύ άσθμα. Μία ασθένεια που της εμφανίστηκε αμέσως μετά τη γέννηση της κόρης της Λίνας, και κατάφερε να υποχωρήσει εντελώς μόνο 2 χρόνια μετά τη γέννηση του Τόλι. Αν αναλογιστεί κανείς τι πέρασε αυτή η μάνα, αντιλαμβάνεται αμέσως τι τεράστια ψυχική δύναμη, τι ακλόνητη θέληση και τι απέραντη αγάπη για τη ζωή έπρεπε να διαθέτει για να σταθεί όρθια.
Αυτή η γυναίκα, για να καταφέρει να ξεπεράσει τόσους μεγάλους κινδύνους, τις απάνωτες εγκυμοσύνες, τις δύσκολες γένες, το βαρύ άσθμα και να συνεχίζει ακάθεκτη, είχε ένα μεγάλο στήριγμα. Γιατί πρέπει να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Ο πατέρας του Τόλι ήταν πάντα εκεί, συνοδοιπόρος και απόλυτος συμπαναστάτης, βοηθώντας τη με όλες του τις δυνάμεις όσο περισσότερο μπορούσε. Αν γυρίσουμε το χρόνο πίσω στα πρώτα παιδικά χρόνια της οικογένειας, η ζωή τους ήταν δεμένη με τη Μακεδονία και συγκεκριμένα με το Πράβη, τη σημερινή Ελευθερούπολη Καβάλας. Εκεί οι μανάδες της εποχής είχαν ένα πολύ ιδιαίτερο παραδοσιακό τρόπο για να χυμίζουν τα μωρά. Έφτιαχναν τις λεγόμενες ανεμόκουνιες. Σε εκείνο το χωριό όλα τα σπίτια τότε ήταν παλιά, με ξύλινα ταβάλια. Καμία σχέση με τις μετέπειτα τσιμένταγιες πολυκατοικίες που δεν είχαν ίχνος ζεστασιάς. Έτσι λοιπόν κάρφωναν στα ξύλινα δοκάρια, ακριβώς πάνω από το κρεβάτι της λεχώνας, δύο μεγάλους χαλκάδες και από εκεί κρεμούσαν την ανεμόκουνια. Έδαιναν και ένα σχοινί και μόλις το μωρό άρχιζε να κλαίει μες στη νύχτα, η μάνα τραβούσε το σχοινί από το κρεβάτι, κουνώντας την κούνια μέχρι να αποκοιμηθεί το παιδί χωρίς να χρειαστεί να σηκωθεί. Όμως επειδή η μητέρα του Τόλι βασανιζόταν από το άσθμα, ο πατέρας του τη λυπόταν θανάσιμα και δεν την άφηνε ποτέ να ξενυχτάει. Με το που άκουγε το μωρό να κλαίει μέσω σκοτάδι, πεταγόταν αμέσως και της έλεγε τρυφερά: «Κοιμήσου εσύ Κατίνα, θα κουνήσω εγώ το παιδί μέχρι να ησυχάσει». Και το έκανε χωρίς να λογαριάζει τη δική του εξάντληση, παρά το γεγονός ότι το ίδιο εκείνο βράδυ, τα ξημερώματα, έπρεπε να σηκωθεί για την πολύ σκληρή δουλειά στο σπάσιμο του καπνού. Έχοντας λοιπόν αυτή τη βαθιά αγάπη, την αμοιβαία προσπάθεια και συμπαράσταση, η μάνα έκανε υπομονή και κατάφερε να τα ξεπερνάει όλα. Τέλος πάντων, όλα αυτά τα παιδιά που έρχονταν στον κόσμο ήταν, όπως είπαμε, κορίτσια και πάλι κορίτσια, και τα περισσότερα από αυτά τα μωρά άρχισαν να πεθαίνουν αμέσως μετά τη γέννηση του τέταρτου κοριτσιού, της Λίνας. Η μητέρα του Τόλι, μια αρχόντισσα Ζημυριά, ήταν μια γυναίκα γεμάτη υπερηφάνεια για την καταγωγή της. Θυμόταν πάντα το δικό της πατέρα, ο οποίος ήταν πρόκριτος και προύχοντας στα θύρα της Μικράς Ασίας και συνήθιζε να λέει μια σοφή κουβέντα: «Τα δαχτυλίδια αν πέσανε, τα δάχτυλα στέκονται». Αυτή η Ζημυριά μάνα λοιπόν, μέσα στην απόγνωσή της για το χαμό των βρεφών, άρχισε να πιστεύει ότι για όλα έφταιγε η Λίνα. Είχε κολλήσει με την ιδέα ότι το τέταρτο παιδί της είχε αυτό που έλεγαν παλιά αδερφοδιώχτη. Της το είχε καρφώσει στο μυαλό μια ηλικιωμένη γυναίκα από εκείνες τις παλιές που κουβαλούσαν προλήψεις και γιατροσόφια. Αυτή η ιδριά μάλιστα της υποσχέθηκε ότι με μια γοητεία, ένα είδος σοριού που θα έκανε, το κακό θα έφευγε από το σπίτι. Και με τα πολλά λέγε κατάφερε να πείσει τη μάνα και της έκανε τελικά αυτό το μάγιασμα. Είτε έφταιγαν αυτές οι γοητείες και οι δοξασίες των παλιών, είτε ήταν απλώς μια καθαρή σύμπτωση, το γεγονός είναι ότι μετά από αυτό τα κορίτσια που γεννήθηκαν κατάφεραν τελικά να ζήσουν. Ήταν η Φίφη και η Γαριφαλιά. Η Γαριφαλιά μάλιστα όμως προκύπτει από την έρευνα, κατάφερε τελικά να γίνει μια καλή ηθοποιός, αλλά με ένα τελείως διαφορετικό όνομα στην πιάτσα. Το καλλιτεχνικό της ψευδόνυμο ήταν Γκάρι. Μαζί με τον σύζυγό της, τον επίσης εξαιρετικό και γνωστό ηθοποιό Δημήτριο Ακιμίδη, είχαν δημιουργήσει το δικό τους θέατρο, το θρυλικό θέατρο Πολύτεχνο. Παρά τη γίνει καλλιτεχνική τους πορεία, όμως οι σχέσεις τους με την υπόλοιπη οικογένεια είχαν παγώσει και πλέον δεν βλέπονταν καθόλου. Όμως, ακόμα και αυτά τα παιδιά που επιβίωσαν ήταν και πάλι κορίτσια. Ο καημός, η λαχτάρα και η αιμονή των γονιών του για ένα αγόρι ήταν τόσο τεράστια που μετά από τόσα χρόνια αποτυχημένων προσπαθειών και ενώ ο γιος δεν ερχόταν με τίποτα, αποφάσισαν να πάρουν μια ακραία απόφαση. Μεταμόρφωσαν τη Γαριφαλιά σε αγόρι. Τι ακούμε φίλοι μου? Από μικρό παιδάκι μέχρι που μεγάλωσε και πήγαινε σχολείο, την έντυναν αποκλειστικά με αγορίστικα ρούχα. Τελείωσε ολόκληρο το δημοτικό σχολείο και φόρεμα δεν είχε βάλει ποτέ πάνω της. Η Γαριφαλιά έκλαιγε, παραπονιόταν, αλλά οι γονείς της δεν της έδιναν καμία σημασία.
Πρέπει να καταλάβουμε ότι εκείνα τα χρόνια, τη δεκαετία του 30, τα κορίτσια δεν φορούσαν ακόμη παντελόνια, ούτε καν όταν ήσαν μικρά, εκτός ίσως από τις μέρες των αποκριών. Σίγουρα λοιπόν η Γαριφαλιά ήταν το πρώτο κορίτσι στη γειτονιά, του φόρεσε αγορίστικα εξαιτίας αυτού του απίστευτου καημού των γονιών της. Φαίνεται πως με το να την παρουσιάζουν σαν αγόρι, έβρισκαν μια παρηγοριά, ξεγελούσαν τον εαυτό τους ή ίσως ήθελαν με αυτόν τον τρόπο να προκαλέσουν την τύχη τους, να πιέσουν κατά κάποιο τρόπο τη μοίρα για να τους δώσει το αγόρι που δεν ερχόταν με τίποτα. Έτσι πέρασαν τα χρόνια, με τη Γαριφαλιά να μεγαλώνει ντυμένη σαν αγόρι, και την ίδια ώρα η ηρωίδα μάνα της έκανε κι άλλες γένες με παιδιά που δεν έζησαν. Όλα τους κορίτσια φυσικά, προσπαθώντας να βρει σανίδα σωτηρίας σε τάματα και προσφορές στην Παναγία και σε όλους τους Αγίους. Ένα σπίτι βυθισμένο στην προσμονή, στις προλήψεις και στα κρυφά δράματα που περίμενε ένα θαύμα. Τι συνέβη όταν τελικά η μοίρα αποφάσισε να απαντήσει στις προσευχές τους? Πώς άλλαξε η ισορροπία της οικογένειας με τη γέννηση του παιδιού που έμελε να γίνει ο πρίγκιπας του ελληνικού τραγουδιού? Ο Τόλης, η συνέχεια φίλοι μου στο επόμενο επεισόδιο. Κάντε εγγραφή και υπομονή φίλοι μου και μείνετε συντονισμένοι στο Greek Music 365. Έρχονται συνταρακτικές αποκαλύψεις μέσα από σπάνιες αφηγήσεις που δεν υπάρχουν πουθενά αλλού. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Να είστε καλά και θα μάθουμε περισσότερα στοιχεία για τον πρίγκιπα και όλη την ιστορία της ζωής του και της οικογένειας του μέσα από συγκλονιστικές αφηγήσεις όπως αυτή.